παιχνίδι. Σκάω creeper δίπλα μου, καλό ταξίδι. Χάνω armor, πήκε τα βιβλία. Σίγουρα την έβαψα χωρίς αμφιβολία. Ξυπνάω από το μακινόλα εφιάλτης. Τρέχω πίσω στο τσέτ, γίνω τρομοκράτης. Ψάχνω τα διαμάντια μου, δεν είναι πουθενά. Τα πήρε ο Herobrine και κάνε φτερά. Κάνω σκάλα για να πάω για κυνήγι. Ελπίζω σήμερα να μην μπορεί να μου ξεφύγει. Μαγικά εμφανίζεται μπροστά μου μια πύλη. Κουάσε εκεί στο κάστρο που είναι όλοι θύλοι. Εκεί το βλέπω να κάθεται στη γωνία. Τα διαμάντια μου κρατάμε αλαζονία. Σκάμε φόρα, μαχαιρώνω το καθήκη. Και μπαίνω πίσω πάλι, φίλε, αυτό που μου ανήκει. Όλη μέρα και όλη νύχτα αράζει το πισί μου. Τα διαμάντια έχουν γίνει μεγαλύτερη αιμονή μου. Το Minecraft βρε μάγκα έχει γίνει η ζωή μου. Τη Zero τα απόψε και άραξε μαζί μου. Όλη νύχτα και όλη μέρα με ζητάνε οι κολλητοί μου. Μα εγώ δεν ξεκολλάω από τον υπολογιστή μου. Με παίρνει και η γκόμενα για να βγει μαζί μου. Τους έριξα ένα άγκυρο και χάρηκε η ψυχή μου. Έλα. Πού χάθηκες βρε μωράκι μου, τι κάνεις? Πες το. Θέλεις σήμερα το βραδάκι να πάμε και ταινιούλα? Ταινία! Ούτε καν. Θα σε βρίζα μωρή αλλά θα φάω μπαν. Γουστάρω Minecraft που είναι δωρεάν. Έχω 10 καρδιές, η μπάρα είναι γεμάτη. Κι αν δεν σκάσω είναι απόψε δεν θα κλείσω μάτι. Γι' αυτό μην περιμένεις να έρθω για ταινία. Και μην αρχίσεις πάλι την ίδια ιστορία. Δεν παίζω hardcore βλάκα κι αν χάσω τον πούλο. Μένω μόνο με ό,τι έχω μέσα στο μπαούλο. Σου έχω πει με busy πλέον έχω ευθύνες. Έχω ένα χωριό με villagers και 2 χήνες να φροντίσω. Και ένα νέο σπίτι για να χτίσω. Μπήκα μόλις στο ναό το νους να προσκυνήσω. Αυτό το μήνα πάντως δεν θα βγω από το σπίτι ούτε σε πρόβα καπάχη δεν πρόκειται να σκάσω μύτη. Είμαι εκτός, δεν είμαι εδώ, μην ενοχλείτε. Κι όσοι από σας μας ψάχνετε, ελάτε να μας βρείτε. Όλη μέρα και όλη νύχτα αράζει το πισί μου. Τα διαμάντια έχουν γίνει μεγαλύτερη αιμονή μου. Το Minecraft βρε μάγκα έχει γίνει η ζωή μου. Τη Zero τα απόψε και άραξε μαζί μου. Όλη νύχτα και όλη μέρα με ζητάνε οι κολλητοί μου. Μα εγώ δεν ξεκολλάω από τον υπολογιστή μου. Με παίρνει και η γκόμενα για να βγει μαζί μου. Τους έριξα ένα άγκυρο και χάρηκε η ψυχή μου. Και αυτό ήταν το τραγούδι του Miner. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα καμένα χαρτάκια που συνεργαστήκαμε σε αυτό το τραγούδι, παύλα βίντεο, και για αυτή την εξαιρετική προσπάθεια. Επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ τη Razer, μας έστειλε διάφορα πράγματα και έκανε δυνατό όλο αυτό να γίνει και να συντονιστούμε κτλ. Επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ τα άτομα που έκαναν δυνατό αυτό το βίντεο με τα πλάνα, που με βοήθησαν κτλ. Τα ονόματά τους θα υπάρχουν κάτω στην περιγραφή. Εσείς με βοήθησατε, ξέρετε ποιοι είστε. Το τραγούδι θα ανεβεί στο Spotify, παύλα SoundCloud, παύλα YouTube που είναι τώρα, δεν ξέρω σε τι άλλο. Τσεκάρτε κάτω την περιγραφή, θα τα βρείτε όλα. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ για την υπομονή σας και την υποστήριξή σας με τα spoils και όλα αυτά από το Facebook. Οπότε στην περιγραφή υπάρχουν τα πάντα. Να πάτε να τσεκάρετε τα καμένα χαρτάκια και σας ευχαριστούμε όλους. Γεια σας.